και αγάπη, ασφάλεια και προστασία. Προστασία της αγνότητάς μας και της αγάπης μας και της ψυχής μας, ειρήνης, γαλήνης, χαράς, φως, καλοσύνης, ευπρέπειας, αγάπης, υγείας, ειρήνης, ευλογίας, ευθυμίας, θετικής ενέργειας και ανύψωση, αγωνίας, παγκοσμίως, σε όλη την πλάση, με καλοσύνη, πανευκολία, ευγένεια, χαρά, ευθυμία, φως, χάρος. Ειρήνη, ευλογίες, Θεού, παγκοσμίως, προστασία και ασφάλεια και χαρά, ευλογία, ευθυμία, φώτιση και εμπιστοσύνη, Θεού. Αμήν. Και θεϊκή χάρις και εύνοιά Του, παγκόσμια χαλίαση, ευεξία και αγάπη, φως, ευχαρίστηση και συγχαρητήρια και γιορτές. Αγάπη, υγεία, ειρήνη, γαλήνη, χαρά, ευτυχία, ευθυμία. Των Αγίων Φώτων παγκοσμίως και ηλιόλουστες μέρες και το φως επίσης του Θεού στην ψυχή μας, στις καρδιές μας, στα μυαλά μας, στο σώμα μας, παντού.